Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή ομιλία, την οποία διοργανώνει ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Στήριξης Οικογένειας και Παιδιού Κιβωτός. Θέμα της ομιλίας μας είναι «Με το δίκαιο και μόνος ή με το άδικο και μαζί». Σύγχρονες αντιλήψεις και προσεγγίσεις στα θέματα των σχέσεων και του γάμου, με αναφορές στις πρακτικές συμβουλές του γέροντα Ιωσήφ Βατοπεδινού. Η απόψινή μας ομιλήτρια, κυρία Παναγιώτα Μάμα Αγαπίου, γεννήθηκε στη Λευκοσία το 1976 και απεφοίτησε από το Λύκειο Κίκου Β. Σπούδασε στην Ιατρική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, από το οποίο απεφοίτησε το 2002. Έχει εκπαίδευση στην ψυχιατρική και παιδοψυχιατρική και σήμερα εργάζεται ως παιδοψυχίατρος στο Μακάριο Νοσοκομείο στη Λευκοσία. Η κυρία Αγαπίου θα δεχθεί τις ερωτήσεις σας στο τέλος της διάλεξης. Με την ευκαιρία της απόψινής παρουσίας μας στην αίθουσα του Ιερού Ναού Αποστόλου Ανδρέα, ευχαριστούμε θερμά τον εφημέριο του ναού, πατέρα Γεώργιο Σεργίδη, για τη φιλοξενία του και ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο έργο το οποίο επιτελεί. Κυρία Μάμα Αγαπίου, σας ευχαριστούμε που είστε απόψε μαζί μας. Έχετε τον λόγο. Φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Σύνδεσμο Κιβωτό για την τιμή που μου κάνει να βρίσκομαι απόψε εδώ ανάμεσά σας, για να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις γύρω από τα θέματα των σχέσεων, κυρίως στα πλαίσια του γάμου και της οικογένειας, αλλά και με προέκταση και στις υπόλοιπες μας σχέσεις. Κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας, θα προβάλλω μαγνητοσκοπημένα αποσπάσματα από ομιλία του γέροντα Ιωσήφ του Βατοπεδινού σε συνέντευξη που έδωσε σε τηλεοπτικό κανάλι μερικά χρόνια πριν κοιμηθεί. Πριν ξεκινήσω, επιτρέψτε μου να σας εκμυστηρευτώ τον προβληματισμό μου, καθότι πράγματι αναρωτιέμαι τι έχω να συμπληρώσω εγώ δίπλα στη σοφία του παππού του Ιωσήφ. Μια σοφία σφυριλατημένη στην έρημο του Άθωνα, απόσταγμα της προσευχής και της φιλοπονίας, δώρο της Θείας Χάρης στους μιμητές του. Δεν σας κρύβω ότι ήταν μεγάλη η συγκίνησή μου, παρακολουθώντας το βίντεο, αφού ταξίδεψα 14 χρόνια πίσω, όταν είχα την τιμή και την ευλογία να γνωρίσω για πρώτη φορά από κοντά τον παππού και να συνομιλήσω μαζί με τον άντρα μου μαζί του. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο σε αυτό, γιατί θα ξεφύγω από το θέμα μου. Ήταν όμως για μας μια μοναδική εμπειρία που σίγουρα θα με συνοδεύει σε όλη μου τη ζωή. Ας έχουμε την ευχή του. Όλα όσα ετοίμασα να σας πω απόψε μου φαίνονται πραγματικά φτωχά μπροστά σε αυτά που θα ακούσετε από τον παππού. Θα προσπαθήσω όμως, μέσα από την όποια εμπειρία μου ως παιδοψυχίατρος, να σας μεταφέρω προβληματισμούς γύρω από το θέμα των σχέσεων μέσα στην οικογένεια. Θέλω να υπογραμμίσω εκ προημίου ότι όσα θα σας μεταφέρω δεν αφορούν περιπτώσεις στην Κύπρο, αλλά από τον καιρό που εργαζόμουν στην Ελλάδα, και πάλι με αλλαγή στα ονόματα, από σεβασμό στα προσωπικά δεδομένα των μικρών ασθενών και των οικογενειών τους. Σκοπός μου δεν είναι να προσβάλλω κανέναν, αλλά να σκεφτούμε όλοι μας για προσωπική αλλαγή. Και πιστέψτε με, δεν βγάζω ούτε τον εαυτό μου απ' έξω. Γιατί όλοι μας έχουμε ευθύνη. Πρώτα στο μικρό κόσμο της οικογένειάς μας και στη συνέχεια στην κοινωνία. Νομίζω πως είναι μέγα σφάλμα να πιστέψουμε ότι στο τρένο του κόσμου τα φρένα έχουν χαλάσει ανεπανόρθωτα. Θυμάμαι τα λόγια ενός συμπατριώτη μας ιερομόναχου
στη Μονή Πετράκη στην Αθήνα. Είναι λάθος να λέμε ότι η ελπίδα για τους χριστιανούς πεθαίνει τελευταία, διότι η ελπίδα μας είναι ο Χριστός και ο Χριστός δεν πεθαίνει ποτέ. Ξεκινώντας, θα ήθελα να ψαχουλέψουμε λίγο τον τίτλο της σημερινής εισήγησης. Πρόκειται για ένα ερώτημα που ίσως σας ακούγεται έτσι αρκετά οικείο. Με το δίκαιο και μόνος ή με το άδικο και μαζί? Ένα ερώτημα που έχει το εξής χαρακτηριστικό. Και οι δύο συνιστώσεις που εμπλέκονται εμπερικλείουν πόνο. Μοιάζει σαν να λέμε δηλαδή ο πόνος της μοναξιάς ενάντια στον πόνο της αδικίας. Τι λέτε? Ποιος είναι ο μεγαλύτερος? Από την άλλη, η επιλογή μας εξαντλείται στο τι πονάει λιγότερο ή περισσότερο δηλαδή. Το δίκαιο και το μαζί έχουν πάρει διαζύγιο. Οκ, είναι της μόδας το διαζύγιο, δεν λέω. Αλλά δεν μπορούν να συνυπάρξουν. Κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις, θα έλεγαν κάποιοι. Δεν μπορεί κανείς να τα έχει όλα. Όλα τα πράγματα θέλουν θυσίες, θα πούν κάποιοι άλλοι. Ίσως. Και κάτι ακόμα. Ακούγοντας τη λέξη δίκαιο, συνειρμικά το μυαλό μας πάει στα δικαστήρια. Στην απονομή δικαιοσύνης, νικητής βγαίνει όποιος αποδείξει ότι είναι το θύμα. Ο μηνυτής, για παράδειγμα, πρέπει να αποδείξει ότι έχει υποστεί αδικία από τον κατηγορούμενο, ενώ ο κατηγορούμενος πρέπει να αποδείξει ότι αδίκως αδικήθηκε. Μετά το τέλος της δίκης δηλαδή, θα πανηγυρίζει τη δικαίωσή του εκείνος που στη ζωή ήταν χαμένος. Δυστυχώς, το ξέρουμε όλοι, η νοοτροπία αυτή έχει περάσει στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Το αποτέλεσμα, οδυνηρό. Οι άνθρωποι, αντί να παλεύουν να δημιουργήσουν όρους ευτυχίας, δυστυχούν δίνοντας μάχες προκειμένου να αποδειχθεί ότι έχουν αδικηθεί. Για σκεφτείτε το λίγο πόσο παράλογο ακούγεται. Ενώ σε κανένα δεν αρέσει να αδικείται, προσπαθούν να αποδείξουν ότι έχουν αδικηθεί. Κυρίαρχο συναίσθημα, η απογοήτευση, η κούραση, η αίσθηση αδικίας. Η επικοινωνία καταστρέφεται. Στείνονται δίκες παντού. Στο σπίτι μεταξύ των συζύγων, μεταξύ των παιδιών, μεταξύ των γονιών και των παιδιών, μεταξύ φίλων, συναδέρφων, γνωστών και αγνώστων. Οι σχέσεις δικάζουν και δικάζονται. Ας δούμε όμως λίγο τα πράγματα βαθύτερα. Βασικό δομικό στοιχείο σε μια σχέση είναι η επικοινωνία και εκφράζεται κυρίως με το λόγο. Ο λόγος χτίζει γέφυρες μεταξύ των ανθρώπων, αφού σπάει την απομόνωση, επιτρέπει το μοίρασμα εμπειριών, δίνει τη σκητάλη για να συνεχιστεί οτιδήποτε αληθινό βιώθηκε, ανακαλύφθηκε ή δημιουργήθηκε από άνθρωπο σε άνθρωπο. Μεγάλη επίσης και η λαχτάρα του ανθρώπου να εισακουστεί, αλλιώς αισθάνεται μόνος. Απουσία επικοινωνίας άλλωστε υποδηλώνει μοναξιά, έτσι δεν είναι? Δεν θα ήταν υπερβολή λοιπόν να δηλώσουμε ότι η σχέση είναι διάλογος. Ο διάλογος λαμβάνει χώρα όταν ένα πρόσωπο απευθύνεται σε ένα άλλο και εκείνο ανταποκρίνεται. Έχουμε πομπό και δέχτη. Είναι μια διαδικασία διπλής κατεύθυνσης, όπου δύο ή περισσότεροι άνθρωποι συζητούν έννοιες που τους ενδιαφέρουν. Ξέρετε από πότε ο άνθρωπος μαθαίνει την τέχνη του διαλόγου?
από τον καιρό της γέννησης και ακόμα πιο πριν. Όταν το βρέφος αναζητάει με διάφορους τρόπους τη μάνα του και αυτή ανταποκρίνεται. Έχετε παρατηρήσει ποτέ μια μάνα όταν κρατεί το μωρό της? Εκείνο την κοιτάει κάνοντας μορφασμούς με το πρόσωπο ή φωνούλες αργότερα, προσκαλώντας την. Και εκείνη ανταποκρίνεται, βάζοντας λόγια σε αυτό που βλέπει, μοιάζοντας να ξέρει τις περισσότερες φορές τι θέλει να της πει. Υπάρχουν δηλαδή δύο στοιχεία, της πρόσκλησης και της ανταπόκρισης. Θυμάμαι όταν έκανα με ευτική, που καθόμουν και χάζευα τις μανούλες, όταν κράταγαν τα παιδιά στην αγκαλιά. Το τι άκουγε κανείς, πραγματικά είναι ανέκφραστο. Μπορεί να ακούσει κανείς οτιδήποτε. Και όλα μπορεί να αφορούν το ίδιο θέμα, το θυλασμό ας πούμε. Πριν αναφέραμε κάτι για δίκες που στείνονται αντί των υγιών σχέσεων. Στις δίκες λοιπόν δεν υπάρχει διάλογος. Αφού υπάρχουν δύο μέρη που μιλούν, θα έλεγε κάποιος. Αν θεωρήσουμε ότι ο δημιουργικός διάλογος εμπερικλεί την πρόσκληση και την ανταπόκριση, τότε στις δίκες, που κάποιος θα βγει δικαιωμένος και κάποιος χαμένος, η προσπάθεια εξαντλείται όχι στην ανταπόκριση του άλλου, αλλά στην ισοπαίδωσή του. Σε ένα μακρύ μονόλογο, με ένα και μόνο στόχο. Εγώ να δικαιωθώ. Ας γυρίσουμε λίγο πάλι πίσω στην εικόνα της μάνας με το παιδί. Η μάνα, για να ανταποκριθεί στο παιδί της, πρέπει να φουγκραστεί το κάλεσμά του. Κλαίει το μωρό, η μάνα το ακούει σπέβδει, αλλά δεν ακούει μόνο το κλάμα του, ακούει και τη σιωπή του. Και ξέρει τι σημαίνει κάθε φορά η σιωπή. Αφουγκράζεται. Το ίδιο και στο διάλογο. Για να έχει δύναμη ο λόγος, πρέπει να έχει προηγηθεί η διαδικασία του αφουγκράσματος. Επιπλέον, υπάρχει και μια άλλη προϋπόθεση γι' αυτό. Για να μιλήσεις στον άλλο, έτσι ώστε να μπορέσει να σε ακούσει, είναι να αναγνωρίσεις και να αποδέχεσαι τη μοναδικότητα του ως πρόσωπο. Όπως η μάνα αισθάνεται ότι το παιδί της είναι μοναδικό και ξεχωριστό. Ο άλλος είναι διαφορετικός από μένα και το δικαιούται. Η απόκριση θα είναι κενή χωρίς νόημα, χωρίς αντίκρισμα, αν δεν λάβω σοβαρά υπόψη μου την αλήθεια του άλλου. Αν και πολλές φορές η μάνα αισθάνεται κουρασμένη και δυσκολεύεται στο να ανταποκριθεί πλήρως στις ανάγκες του μωρού της, που κλαίει και τη ξυπνάει τη νύχτα, εντούτοις μοιάζει να μην τη νοιάζει και λειτουργεί θυσιαστικά, βάζοντας το παιδί της πάνω από αυτήν, γιατί το αναγνωρίζει ως ξεχωριστό πρόσωπο με διαφορετικές ανάγκες. Δεν είναι ότι υποβαθμίζει τις δικές της ανάγκες η μάνα. Ξέρει ότι είναι κουρασμένη. Ξέρει ότι η δική της ανάγκη είναι να κοιμηθεί. Την παραμερίζει όμως, γιατί αντιλαμβάνεται ότι εκείνη την ώρα το μωρό της θέλει κάτι άλλο. Και αυτό το κάνει κινούμενη από αγάπη γι' αυτό. Το κάνει μάλιστα ελεύθερα, αβίαστα και παρόλη την κούρασή της, που μπορεί να το λέει και όλα και να της ανασχετεί κάποιες φορές, παίρνει ευχαρίστηση από αυτό. Ανέφερα ήδη δύο λέξεις κλειδιά. Ελευθερία, ελεύθερη βούληση και αγάπη. Υπάρχει άραγε μια κοινή συνισταμένη που να συνδέει αυτές τις δύο λέξεις? Ψάχνοντας ένα ερμηνευτικό λεξικό, εντυπωσιάστηκα όταν διαπίστωσα το εξής.
Η ελευθερία προέρχεται από το αραμαϊκό ελ, από το ελεύσομαι, πορεύομαι, το ευ, που σημαίνει καλό, και τη λέξη έρος, η υπέρτατη μορφή αγάπης δηλαδή. Επομένως, ελευθερία είναι η πορεία προς την αγάπη. Να μάθω δηλαδή να πορευτώ να αγαπήσω τον άλλον, σαν πρόσωπο ξεχωριστό, διαφορετικό από μένα. Από την άλλη, ελευθερία χωρίς ευθύνη δεν μπορεί να υπάρξει. Ας ακούσουμε συμπληρωματικά στο σημείο αυτό τι λέει ο παππούς ο Ιωσήφ για την αγάπη των συζύγων. Και είδα ότι η γυναίκα στην φύση της είναι γέννημα και προϊόν αγάπης. Άρα λοιπόν δεν μπορεί η γυναίκα να ορθοποδήσει και να ισορροπήσει όταν της λείπει η αγάπη. Δεν είναι πλέον θέμα προαιρέσεως ή εκλογής. Είναι θέμα φυσικού στοιχείου. Δεν μπορεί ποτέ να ορθοποδήσει αν δεν αισθάνεται αγάπη αληθινή. Λοιπόν, να γύρισα λίγο πιο πίσω και λέω, καλά, τον γάμο δεν τον έκαναμε εμείς. Το γάμο τον έκαμε ο ίδιος ο Θεός από τη δημιουργία. Ενώ καμάρωσε και απέδειξε το τριαδικό μεγαλείο της θεότητός μας, την ευαρέσκεια του πλήρως στην κατασκευή του ανδρός. Μόλις τον κατασκεύασε και τον καμάρωσε, αμέσως λέει, ου καλόν είναι τον άνθρωπο μόνο. Περίεργο πράγμα. Αυτό το τόσο ωραίο πράγμα που έδειξε την ευαρέσκεια, αμέσως ο ίδιος ο Θεός λέει, δεν είναι καλά να είναι μόνος του πλέον. Και αποφασίζει ο Θεός να του κάνει δημιουργία, να του κάνει συντροφιά. Και βλέπετε, αποφασίζει να δημιουργήσει τη σύντροφο και δεν παίρνει δευτέραν ύλη με τον ίδιο τρόπο της προκατασκευής, αλλά παίρνει τμήμα του ανδρώου σώματος, της ανδρώας υποστάσεως. Παίρνει πάνω στον ανδρό και πού? Παίρνει από την πλευρά της καρδιάς, που είναι το κέντρο της αγάπης των συναισθημάτων του ανδρός. Παίρνει μέρος από εκεί και κατασκευάζει τη γυναίκα. Τον κοίμησε για να μην είναι παρόν και με την περιέργεια του διατάζει να του την κάνει όπως του αρέσει. Και την κατασκευάζει μόνος του μέσα στο μέτρο της παναγάπης του, όπως ακριβώς ταιριάζει για να είναι σύντροφος του ανδρός. Αυτή είναι η ιστορία της Αποκαλύψης, δεν μπορώ να την μεταβάλλουμε. Λοιπόν, τον ανοίγει τα μάτια, το φέρνει σε συνέστηση και τη βλέπει. Α, λέει, αυτή λέει, είναι από πάνω μου κομμένη, λέει. Και πρέπει να ονομαστεί γυναίκα. Και για το χατήρι της από εδώ και μπρος θα εγκαταλειπάνει ο άνδρας τον πατέρα του και τη μητέρα του και θα προσκολάται. Έχει σημασία είναι αυτό. Θα προσκολάται προς αυτήν και θα γίνουν τα δύο ένα. Αυτά είναι οι βάσεις. Άρα ο Θεός κατασκεύασε τον γάμο. Κατασκεύασε τη σημασία του γάμου. Και βλέπετε, ήταν αμφότεροι μαζί και τους συνέδε η απόλυτος έννοια της αγάπης. Δεν είχαν διάκριση. Δεν υπήρχε το πάθος τότε βέβαια, διότι βρίσκονταν στην κατάσταση της χάριτος. Διότι βλέπετε, η απόδειξη της χαριτωμένης θέσεως τους ήταν η εξής. Πού ήξερε ο Αδάμ, μόλις την είδε και είπε, θα εγκαταλειπάνω τον πατέρα μου και τη μητέρα μου? Πού είδαν πατέρα και μητέρα τους? Τι ξέραν πατέρα και μητέρα? Πού τα είδαν αυτά? Αλλά πεπληρωμένος όντας της Θείας Χάριτος, καθώς ήταν από τη διάπλαση του, ακριβώς διέπλεψε τη γυναίκα ότι αυτή είναι πλέον η σύντροφός μου και θα έχει τέτοια δύναμη να επιβάλλεται στον εαυτό μου, ούτως ώστε να μην μπορώ να με συγκρατήσει η αγάπη των γονέων μου. Θα την θυσιάσω και αυτή είναι για τη γυναίκα μου. Αυτά είναι θέσεις. Δεν μπορούμε να τα αναιρέσουμε. Και βλέπετε και το άλλο πάλι είναι το εξής, το αξιοπερίεργο. Ενώ την κόβει από τον άντρα και δεν την κάνει να έχει ανθρωπρεπή χαρακτήρα. Την κάνει μια τρυφερή. Μια ωραία κοπέλα, η οποία πραγματικά να προκαλεί και από την φύση της και από την θέση της την αγάπη και το φίλτρο του ανδρός. Αυτά όλα είναι η βάση της κατασκευής, δεν μπορεί να τα αναιρέσει κανείς. Που θέλουμε να πούμε τώρα ότι άρα το θέμα του γάμου είναι προκατασκευασμένο από τον ίδιο τον δημιουργό. Λοιπόν, άρα εκείνος που θέλει να επιτύχει το γάμο πρέπει να προσπαθεί ούτως να μένουν πάντοτε αυτά τα δύο ενωμένα σε ένα και ποτέ να μην σκέπτονται πως είναι δύο. Όλα όμως τούτα τα κατασκευάζει η θέληση του ανθρώπου δια της ενεργείας της αγάπης. Λοιπόν, άρα τώρα λέμε στους μέλλοντας τώρα να μπουν στο γάμο. Μας ερωτούν οι νέοι καμιά φορά.
Δεν με κοίταξε καλό μου παιδί. Αν θέλεις να επιτύχεις το γάμο, το μυστήριο του γάμου είναι τούτο. Μην κινηθείς από τα συναισθήματα των ορμών της νεότητος σου. Υπάρχουν αυτά. Αλλά μην τα συνασήμαντα αυτά. Είναι τρεπόμενα και μεταβαλλόμενα και μεταποιούμενα αυτά. Υπάρχει το κεντρικό θέμα που θα κρατήσει την ενότητα και την ευτυχία, που είναι η πραγματική αγάπη. Ούτως ώστε αυτοί να μην αισθάνεστε ποτέ ότι είστε δύο. Και... Όταν όμως αυτή η επικοινωνία μεταξύ της μάνας και του μωρού χαθεί για διάφορους λόγους, τότε οδηγούμαστε σε παθολογίες. Κατά τον ίδιο τρόπο, όταν χάνεται ένα μέρος του διαλόγου, η σχέση πάβει να υπάρχει. Για παράδειγμα, ένας γάμος δεν υπάρχει πλέον ουσιαστικά, παρά μόνο τυπικά, όταν ένας από τους συζύγους δεν επικοινωνεί με τον άλλον, όταν χάνεται το στοιχείο της πρόσκλησης και της ανταπόκρισης. Αυτό δεν έπαθε και ο Φαρισαίος στην παραβολή την πρώτη Κυριακή του Τριωδίου που ακούσαμε πριν λίγες μέρες. «Σταθείς προς εαυτόν, ταύτα προσήφιετο», μας λέει ο Λουκάς. Μέσα στην αυτοδικαίωσή του, η προσευχή του έχασε τη διαλογικότητά της. Δεν μιλούσε στο Θεό, αφού δεν περίμενε ανταπόκριση από Αυτόν. Συχνά ακούμε στις συναντήσεις με ζευγάρια το εξής. Δεν επικοινωνούμε, δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε γιατί είμαστε διαφορετικοί. Η άρνηση κατανόησης και αποδοχής της διαφορετικότητας του συντρόφου δημιουργεί την έννοια της αδικίας στις συντροφικές σχέσεις. Η όποια διαφορετικότητα οδηγεί σε διαμάχες. Υπάρχει η αντίληψη ότι το ένα φύλο είναι το έτερο ήμιση του άλλου, αλλά αυτό παρερμηνεύεται. Και έτσι οδηγούνται τα πράγματα σε επώδυνες σχέσεις. Είναι δυνατόν να υπάρξει σχέση, γάμος, χωρίς τη διαφορετικότητα? Μπορεί ένας άνθρωπος να συμπληρώσει μαγικά τα κενά του άλλου? Και μόνο τότε υπάρχουν δύο φύλλα, διαφορετική οικογένεια καταγωγής, αυτό από μόνο του δημιουργεί συνθήκες διαφορετικότητας. Πολλές φορές ο γάμος επενδύεται με πολλές προσδοκίες για χαρά και ευτυχία. Αλλά τι γίνεται? Περιμένουμε μέσα στη σχέση ο άλλος να ικανοποιήσει εμάς, να κάνει την επιθυμία μας, να γίνουμε ευτυχισμένοι, να μας την ικανοποιήσει. Εκεί νομίζω έγκυται και η πλάνη και εκεί δημιουργείται το αίσθημα της αδικίας, καταλήγοντας ότι κανείς δεν με καταλαβαίνει. Καταλήγουν λοιπόν οι σύντροφοι να αλληλοκατηγορούνται, χωρίς να αγωνίζονται για να πετύχουν την ευτυχία, αλλά για να αποδείξουν πως ο άλλος τους πληγώνει. Κι όμως, η χαρά βρίσκεται στη συνεργασία μας για να πετύχουμε κοινούς στόχους και όχι στο σκόρπισμα σε μικρές περιχαρακωμένες οντότητες που επιμένουν «εγώ έχω δίκαιο». Κάπου εκεί είναι που χάνεται η ευθύνη και η προσωπική συμμετοχή στο πρόβλημα. Δεν αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος ότι απαραίτητο στοιχείο για να ξεφύγει από το φαύλο κύκλο της αδικίας είναι να δουλέψει με τον εαυτό του πρώτα απ' όλα, για να αλλάξει εκείνος τον τρόπο που βλέπει και αντιλαμβάνεται τα πράγματα. Ο αγιορείτης μοναχός Μωυσής προτρέπει πολύ εύστοχα «Αντικαταστήστε το τηλεσκόπιο με ενδοσκόπιο για να βαδίσει στο δύσκολο δρόμο της αυτογνωσίας και της διάκρισης». Κάτι λέει και γι' αυτό ο παππούς ο Ιωσήφ. Και βρίσκω πρακτικότητα και λέω, κοίταξε, ο άνδρας, λέω στον άνδρα που είναι κεφαλή, πρώτα παιδί μου να ξέρεις ότι εσύ σαν άνδρας πρέπει να αποδεικνύεις χωρίς να κουράζεσαι αγάπη στη σύζυγό σου.
Ποτέ να μην την μαλώσεις, να την επιπλέξεις στην ώρα της αιχμής. Ποτέ. Όσο και να είναι μεγάλο το λάθος. Διότι η γυναίκα ως αδύνατο στοιχείο, αν την επιπλήξει στην ώρα της αιχμής, δεν αντέχει. Θα κάνει αντιλογία, θα κάνει με ψημερία, θα πει ψέματα, θα κάνει πείσμα. Γι' αυτό, αν θέλεις να πετύχεις, θα έχεις 4 προσωπία. Άλλοτε θα φέρεσαι σαν πατέρας της, άλλοτε σαν αδερφός της, άλλοτε σαν φίλος της και πάντοτε σαν άντρας της. Αυτά όλα θα τα χειρίζεται η πατρική σου η ιδιώτης και στοργή απέναντι του ασθενέστερου μέρους. Εάν αυτά τα κάνεις, τότε η γυναίκα, επειδή βρίσκει ακριβώς αυτό που θέλει, αληθινή αγάπη, τότε υποτάσσεται, ακολουθάει όπως η σκιά το σώμα. Έχω αποδείξεις. Θα σας παρακαλέσω αυτό να το επαναλάβετε, γιατί για πρώτη φορά το ακούω. Έρχονται σε μία σύγκρουση, η γυναίκα έκανε κάποιο λάθος και συνιστάτε τώρα στο σύζυγό της, όχι απλώς στο σύντροφο, αλλά στο σύζυγό της, συνιστάτε εσείς πρώτα να φερθεί σαν πατέρας. Ανάλογα με το σφάλμα που θα είναι. Ναι. Και στο θέμα να πούμε της αποθαρρύνσεως και του φόβου. Τότε παίρνει τον ρόλο του πατέρα, όπως κάνει ο παπάς με την κορούλα του. Και της δίνει θάρρος να μην φοβηθεί, να μην θηλιάσει. Γιατί είναι γεγονός ότι η γυναίκα σαν ασθενές μέρος, μετά από οποιοδήποτε σφάλμα, οποιαδήποτε αποτυχία, αποθαρρύνεται. Αυτή την ώρα είναι η πραγματική θέση του συζύγου και πατρός να την ανακαλέσει στη θέση της. Να την ανακαλέσει, να την ενισχύσει, να σταθεί στη θέση, να μην χάσει το θάρρος της. Ναι. Να συνεχίσει την πορεία. Να δείξει ότι είναι πατέρας, ότι είναι σύζυγος, ότι είναι φίλος, χωρίς να πάψει να είναι ο άντρας της. Και επομένως όταν καταλαγιάσει το οποιοδήποτε πάθος, κάθονται και ειρηνικά συζητούν το πρόβλημα. Αυτή είναι μια πάρα πολύ σωστή τοποθέτηση του προβλήματος των σχέσεων των δύο ανθρώπων, των δύο σύζυγων. Λέω την εσπέρα. Φίλτρατε, λέγω, όταν την εσπέρα, μακριά από τα παιδιά, αν υπάρχουν παιδιά, να μην είναι παρόντες, πάρτε με τρυφερότητα κοντά σου, στην αγκαλιά σου, σαν αγάπη, σαν σύζυγο σου και πες με στοργή. Αγάπη μου, αφού γνωρίζεις πόσο σε αγαπώ, θέλω να είσαι μια αξιοπρεπής κυρία. Αυτό που έκανες δεν σε τιμά, το ξέρεις. Τότε κλαίει και συναισθάνεται το λάθος της, πλήθει και ζητάει συγγνώμη. Εάν όμως την επέπλητε την ώρα της αιχμής, θα κάνει αντιλογία, θα πεισμώσει, θα ξέρει. Οι άνθρωποι, παρόλο που θέλουν συνεχώς να μιλάνε, δεν ακούν. Πολύ συχνά δεν ακούν ούτε τον εαυτό τους. Ή το χειρότερο, τον ακούν πολύ κλειστά, στο στενόχωρο κύκλωμα ανατροφοδότησης της αυτολύπησης και της αδικίας. Συνεχώς παραπονούνται ότι δεν τους ακούν οι σημαντικοί για τη ζωή τους άλλοι. Γονείς, φίλοι, σύζυγοι, συγγενείς, συνάδελφοι. Ποιοι παραπονούνται όμως συνήθως? Τα μικρά παιδιά δεν παραπονούνται συνήθως. Το παιδί όμως έχει την ανάγκη της φροντίδας των άλλων. Χωρίς τους άλλους απειλείται η ύπαρξή του. Το παράπονο εκφράζει μια παιδική στάση όπου ο άνθρωπος θεωρεί ως αυτονόητη την ευθύνη των άλλων να τον φροντίσουν. Τι είναι το παράπονο? Είναι ένα κράμα επιθυμίας, θλίψης, ματέωσης, πόνου, αδικίας, δυσαρέσκειας, ευχαρίστησης, πίκρας και θυμού. Και που οδηγεί σε μια οργισμένη ακινησία. Οι άλλοι φταίνε. Το παράπονο τείνει στην ενοχοποίηση του άλλου και ο στόχος του δεν είναι η αποκατάσταση της σχέσης, αλλά η φανέρωση της αδιαφορίας του άλλου. Δεν με σκέφτεσαι καθόλου. Δεν με υπολογίζεις καθόλου. Και τελικά τι γίνεται? Το παράπονο ανορθώνει ένα τείχος που απομονώνει από τους άλλους. Αλλά όμως αυτό χρεώνεται στους άλλους. Ενώ εμείς υψώνουμε το τείχος, αυτό το χρεώνουμε στους άλλους. Δεν αναγνωρίζεις τους κόπους μου.
Δεν κάνεις τίποτα για να αλλάξεις. Σας φαίνονται οικίες οι φράσεις? Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, όλοι μας τις έχουμε πει και τις έχουμε ακούσει. Πολλές φορές. Σε όλες μας τις σχέσεις. Έτσι δεν είναι? Τότε είναι που η αίσθηση της αδικίας εδραιώνεται μέσα μας και αισθανόμαστε μόνοι. Ξεχνάμε όμως κάτι πολύ βασικό. Ότι η δυσκολία επικοινωνίας δεν αφορά μόνο το δέχτη που δεν κατανοεί, αλλά και στον πομπό που στέλνει είτε ένα μπλεγμένο μήνυμα το οποίο δεν είναι εύκολο να κατανοηθεί ή ένα επιθετικό μήνυμα που είναι φυσικό να προκαλέσει αντιδράσεις. Η επικοινωνία είναι πάντα αλληλεπιδραστική και επομένως δεν μπορεί να κατανοείται με μονομερείς αντιλήψεις, σύμφωνα με τις οποίες ο άλλος είναι αυτός που δεν καταλαβαίνει. Όταν ακούω ζευγάρια να μου λένε «κανείς δεν με καταλαβαίνει», θυμάμαι τον παράλυτο της Βυθεσδά. Θυμάστε τι λέει στο Χριστό? «Άνθρωπο ουκ έχω». Ένα παράπονο. Πραγματικό. Πώς ο Χριστός ανταποκρίνεται σε αυτή τη φράση? Ουσιαστικά την παρακάμπτει με το «έγειρε, άρον τον κράβατόν σου και περιπάτη». Αν ακολουθήσει κανείς στη φράση «το έγειρε», μοιάζει να έχει νόημα. Το «άρον τον κράβατόν σου και περιπάτη» όμως, υπάρχει λόγος? Ένας άνθρωπος παράλυτος, ποια η σκοπιμότητα να τον βάλει να πάρει το κρεβάτι του στην πλάτη του? Γιατί η αλλαγή προϋποθέτει την δική μας ενεργητική συμμετοχή. Η ανατροπή της ασθένειας συμβολίζεται και πραγματώνεται με την ανατροπή της σχέσης του παράλυτου με το κρεβάτι του. Το θαύμα συντελείται όταν ο παράλυτος σηκώνει το κρεβάτι που τον σήκωνε για χρόνια. Οι άνθρωποι ελευθερώνονται από τα προβλήματά τους, όχι όταν παραπονούνται και κατηγορούν την άδικη μοίρα τους, αλλά όταν κατορθώσουν να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο τα βλέπουν. Όχι μέσα από την επιφανειακή θεώρηση του think positive, του να σκεφτόμαστε θετικά δηλαδή, αλλά μέσα από τη βεβαιότητα ότι ενώ όλοι οι άνθρωποι μετέχουμε της παγκόσμιας κοινής μοίρας και ενώ όλοι μας έχουμε τις σκοτεινές πλευρές μας, όλοι μας δικαιούμαστε τη μετοχή στο θαύμα, τη μετοχή στην αλλαγή. Ακριβώς και η δική μου τοποθέτηση σε μια ψυχοθεραπευτική συνάντηση δεν είναι η αναζήτηση του δικαίου, διότι τότε θα γίνω κι εγώ άλλος ένας δικαστής σε μια δίκη, επαναλαμβάνοντας το μέχρι εκείνη στιγμή μοτίβο επικοινωνίας μεταξύ τους. Σκοπός μου είναι η ανάπτυξη της προσωπικής ευθύνης, της προσωπικής ορίμανσης και της προσωπικής αυτοεκτίμησης, που θα επιτρέψει και τη δυνατότητα κατανόησης του άλλου. Όταν εργαζόμουν στην Πανεπιστημιακή Παιδοψυχιατρική Κλινική του Νοσοκομείου Πέδων η Αγία Σοφία, έτυχε αρκετές φορές να μας καλέσουν στην εφημερία για να εξετάσουμε διάφορους εφήβους, οι οποίοι προσέρχονταν με τη συνοδεία αστυνομικών, λόγω παραβατικής συμπεριφοράς. Κάποιες φορές, μάλιστα, το παράπτωμα τους ήταν αρκετά αξιόπινο, με αποτέλεσμα να προσέρχονται με χειροπέδες. Θα σε εκμυστηρευτώ κάτι. Μέχρι σήμερα, και ελπίζω να μην αναγκαστώ να το κάνω ποτέ, όπως και οι πλήστοι συνάδελφοί μου, δεν δέχτηκα και δεν δεχόμαστε ποτέ να εξετάσουμε κάποιον παρουσία αστυνομικού ή ακόμα χειρότερα φορώντας χειροπέδες. Και ξέρετε γιατί? Διότι είναι σαν να ταυτίζω το πρόσωπο με την πράξη. Τον έφηβο ως κλέφτη, για παράδειγμα, και όχι σαν κάποιον που έκλεψε.
Ένα απόγευμα, λοιπόν, σε μέρα γενικής εφημερίας, μου έφεραν ένα 15χρονο νεαρό από το Πακιστάν, όπου είχε τραυματίσει αστυνομικό με μαχαίρι και κατηγορείτο για κλεψιές και συμπλοκές στο κέντρο της Αθήνας. Η δε σωματική του διάπλαξη υπερήχε σε σημαντικό βαθμό σε σχέση με τη δική μου. Φορούσε χειροπέδες και τον κρατούσαν 2 ένοπλοι αστυνομικοί. Τους δήλωσα βέβαια ότι αρνιέμαι να τον εξετάσω, αν δεν του βγάλουν τις χειροπέδες και αν δεν βγουν έξω από το γραφείο. Ξεκίνησαν βέβαια να μου εξιστορούν τα τοπήματά του, σε μια προσπάθεια να με πείσουν να αλλάξω γνώμη. Τους σταμάτησα, λέγοντας ότι δεν χρειάζεται να μου εξηγήσουν τίποτα και ότι δεν διαφοροποιείται αυτό που έχω πει. Όταν κατάλαβαν ότι δεν έχουν επιλογή, βγήκαν έξω, λέγοντας μου ότι αν χρειαστείτε κάτι θα είμαστε εδώ. Ευχαριστώ, τους λέω, αλλά δεν θα χρειαστώ. Ο νεαρός κοίταζε μια εμένα, μια το παράθυρο. Πολύ πιθανόν να επεξεργαζόταν τον τρόπο να διαφύγει. Ήταν η ευκαιρία του άλλωστε. Εγώ σηκώνομαι, ανοίγω το παράθυρο λίγο, ήταν βλέπετε Ιούλιος, και του λέω «Να υποθέσω ότι ζεσταίνεσαι. Ελπίζω τώρα να αισθάνεσαι καλύτερα». Ξέρω ότι αυτό ήταν μεγάλο ρίσκο εκ μέρους μου. Το ξέρω. Αλλά για να μπορέσω να δουλέψω μαζί του, έπρεπε να εξασφαλίσω μια απαραίτητη συνθήκη. Αυτή της εμπιστοσύνης και της ελεύθερης βούλησης του νεαρού στη συζήτηση. Με κοίταξε απορριμμένος, δεν το περίμενε. Κάθομαι ξανά στην καρέκλα μου και του λέω «Δεν με νοιάζει γιατί σε έφεραν εδώ οι αστυνομικοί. Εγώ είμαι εδώ για να ακούσω εσένα και αν μπορούμε να βρούμε μαζί μια λύση». Βούρκωσε. «Τι θέλετε να σας πω», μου είπε. Το ρώτησα το όνομά του, την καταγωγή του, την ιστορία του. Λεγόταν Μοχάμετ και ήρθε περπατώντας από το Πακιστάν, όπως πολλοί άλλοι λαθρομετανάστες, για μια καλύτερη ζωή. Έμενε με κάποιους άλλους συμπατριώτες του σε ένα εγκαταλελειμμένο υπόγειο στα Εξάρχεια, όπου είχαν φτιάξει μια συμμορία και ζούσαν κλέβοντας. Καμιά φορά μπλέκονταν και σε συμπλοκές με μαχαίρια. Αρκετές φορές περνούσε ολόκληρη μέρα χωρίς να φάει, ενώ ο πατέρας του είχε πεθάνει στο δρόμο, καθώς ερχόντουσαν. Αισθάνθηκα συμπόνια, αλλά όχι λύπηση για το συγκεκριμένο νεαρό. Αν βίωνε εκ μέρους μου λύπηση, θα τον έχανα. Και έπρεπε να βρω κάτι πραγματικά θετικό σε όλο αυτό, που θα τον έκανε να βγει πάνω από τη μιζέρια και την εξαθλίωση. Αυτό που πολλές φορές χρειάζεται να βρούμε στον άλλον, στο σύντροφό μας, στο παιδί μας, στο συνάδελφό μας, κάτι θετικό για να βγούμε πάνω από τη μιζέρια. Καταλαβαίνω ότι πέρασες δύσκολα, Μοχάμετ, αλλά παρόλα αυτά, εγώ διακρίνω σε σένα μια παλικαριά. Είσαι γενναίος και θα τα καταφέρεις στη ζωή σου. Φτάνει να μην αδικήσεις εσύ ο ίδιος τον εαυτό σου. Με κοίταζε. Το ένιωθα πια ότι το βλέμμα του δεν ήταν μια στο παράθυρο, μια σε μένα, αλλά ήταν ευθεία σε μένα. «Τι εννοείται», με ρώτησε. Του εξήγησα πως εγώ δεν βλέπω μπροστά μου ένα κλέφτη ή ένα κακοποιό, αλλά κάποιον που έχει πολύ δυναμισμό, αλλά δεν ξέρει πώς να τον εκφράσει. Και πώς με τη στάση του αναπαράγει την αδικία που υπέστη, αφού με τον τρόπο αυτό βάζει τον εαυτό του σε μια καινούρια δυσμενή θέση. Κουβεντιάσαμε για πάρα πολλή ώρα, είπαμε πάρα πολλά. Γιατί σας φέρνω αυτό το παράδειγμα? Γιατί έχει μεγάλη σημασία ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τον άλλον. Αν μπορούμε να δούμε πέραν από τις πράξεις του. Ο Μοχάμετ ήταν και θήτης, μα και θύμα. Αδικούμενος, αλλά και εκδικητής. Που τελικά αδικούσε τον εαυτό του. Είχε επιλέξει να είναι απομονωμένος σε έναν γκέτο, αισθανόμενος ότι εκεί βρίσκει το δρόμο του.
αφού πίστευε ότι αν ενσωματωνόταν στην κοινότητα, αυτό δεν θα ήταν καθόλου εύκολο και θα βίωνε τη ρατσιστική αδικία. Δεν πίστευε ότι πιθανά και η δική του στάση ίσως να προκαλούσε τη ρατσιστική αντιμετώπιση των άλλων. Ήταν εκεί που έπρεπε να αντιληφθεί τη δική του ευθύνη στα πράγματα, αλλά και οι υπόλοιποι όλοι εμείς τη δικιά μας. Νομίζετε ότι διαφέρουμε από το Μοχάμετ σε συμπεριφορά? Τη συμπεριφορά αυτού που θεωρητικά αδικείται και η αδικία τον οθεί να βγαίνει στην αντεπίθεση? Πόσες φορές, αλήθεια, δεν αισθανθήκαμε ότι η άμεση διεκδίκηση του δικαίου απαιτεί και υπαγορεύει την άμεση αποκατάσταση? Κάθε φορά που μας προσβάλλει, ας πούμε, κάποιος συνάνθρωπός μας, οποιαδήποτε ιδιότητα κι αν έχει, σύζυγος, παιδί, συγγενής, φίλος, σπέβδουμε να πάρουμε τον νόμο στα χέρια μας, θεωρώντας ότι η ευτυχία ταυτίζεται με την αποκατάσταση της προσβολής ή της αδικίας που δεχτήκαμε. Κι όμως, η εκδίκηση είναι, νομίζω, ο μονόδρομος της καταστροφής. Κάπου εδώ είναι που τίθεται και το ψευτοδίλημμα. Κακός ή αδύνατος? Ας πάρουμε ένα καθημερινό παράδειγμα από μια συνηθισμένη οικογένεια, κάτι που ίσως είναι οικείο σε πολλούς από εμάς. Ένας έφηβος γιος ζητά από τους γονείς του κάτι που εκείνοι διαφωνούν. Εκνευρίζεται και τους βρίζει. Αρκετά συχνά, λοιπόν, μου θέτουν το εξής ερώτημα οι γονείς. Να βάλουμε μια μεγάλη τιμωρία τιμωρώντας τον γιατί μίλησε άσχημα, αφού με τη στάση του αυτή αδικεί ουσιαστικά τους κόπους και τις θυσίες που κάναμε για εκείνον? Ή να παραβλέψουμε κάνοντας υπομονή, θεωρώντας όμως ότι με τον τρόπο αυτό χάνουμε το κύρος μας ως γονείς? Τι λέτε? Ας ψηλαφίσουμε λίγο το ερώτημα βαθύτερα. Η πρώτη στάση δείχνει απογοήτευση ενός γονιού από τη συμπεριφορά του παιδιού του. Η απογοήτευση αυτή περιγράφεται με όρους ενδιαφέροντος και αγάπης. Εμείς που κάνουμε τόσες θυσίες για σένα και εσύ δεν εκτιμάς τίποτα. Παίρνει λοιπόν το ρόλο κριτή προς το παιδί, χαρακτηρίζοντας τη συμπεριφορά του παιδιού ως άσχετη με τη δική του στάση. Δεν κατανοούν τη δική του συμμετοχή στην κατάσταση. Η απογοήτευση του γονιού από τη λαθασμένη ταχαπορία του παιδιού όμως δεν στοχεύει ουσιαστικά στη διορθωτική αποκατάσταση, αλλά στην ενοχοποίηση του παιδιού. Το αποτέλεσμα? Τελικά το σφάλμα ταυτίζεται με το πρόσωπο. Είσαι αχάριστος, δεν σέβεσαι τίποτα, δεν θα βγεις έξω για 1 μήνα. Κάποιοι μάλιστα, που δηλώνουν και θεοφοβούμενοι άνθρωποι, θέλουν να επικυρώσουν τη στάση τους και από το Ευαγγέλιο. Δεν μάθατε τίποτα στα θρησκευτικά? Το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου δεν σας το έμαθε ο καθηγητής σας? Είπαμε στην αρχή ότι η σχέση είναι διάλογος και πώς τα παιδιά πρέπει να μάθουν στη διαλογική διαδικασία. Για να το επιτύχουμε αυτό, πρέπει να αφουγκραστούμε πίσω από τις λέξεις που ξεστομίζονται. Όπως κάνει η μάνα με το βρέφος της που αφουγκράζεται τη σιωπή του. Η σχέση γονέα παιδιού ή μαθητή δασκάλου ή καθηγητή φοιτητού δεν είναι μονόπλευρη. Το παιδί μπορεί να διαμαρτυρηθεί κατά της εξουσίας του γονέα και αυτή η διαμαρτυρία να είναι το δικό του μέρος στο διάλογο, το οποίο χρειάζεται καθοδήγηση για να αποκτήσει άλλο νόημα. Ο γονέας είναι απαραίτητο να αναγνωρίζει την ανάγκη του παιδιού, τη διαφορετική ανάγκη από τον ίδιο, να ανακαλύψει τον εαυτό του ως ένα αυθύπαρκτο πρόσωπο διαφορετικό από τον ίδιο, αφήνοντας χώρο για τη διαμαρτυρία του και την άσκηση της ελευθερίας του. Επίσης, στην αρχή της κουβέντας μας μιλήσαμε ότι η ελευθερία είναι πορεία προς την αγάπη. Πώς μπορούμε να αγαπούμε τα παιδιά μας πραγματικά, χωρίς να τους επιτρέψουμε στην αυτονόμησή τους, στη δική τους ελευθερία? Και από πότε η διαφωνία ταυτίζεται με έλλειψη σεβασμού?
και η ελευθερία του προσώπου ως άλλου διαφορετικού από μας και το δικαίωμα στο λάθος που όλοι κάνουμε? Μήπως και εμείς υποδουλωνόμαστε στη δική μας ανάγκη για εξουσία και απόλυτο έλεγχο στα πράγματα και υπαγορεύεται ουσιαστικά από τη δική μας ανασφάλεια όσον αφορά την επάρκεια του γονεϊκού μας ρόλου? Ας μην ξεχνούμε τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου. Ο θυμός ξεστομίζει λόγια που πληγώνουν. Οι πληγές δημιουργούν τραύματα και τα τραύματα θανατώνουν. Γιατί να αισθανόμαστε αδικημένοι επειδή το παιδί μας θύμωσε μαζί μας και ανταποδίδουμε σε αυτό οργή? Μήπως μας υποχρεώνει κανείς να θυσιαζόμαστε για τα παιδιά μας? Δεν είναι ελεύθερη επιλογή δική μας, διότι τα αγαπάμε? Η ελεύθερη επιλογή δεν επιζητά ανταλλάγματα. Η αγάπη άλλωστε δεν είναι συναισθηματισμός ούτε συναίσθημα. Πυρήνας της αγάπης είναι υπερβατικός. Ας πάρουμε τώρα την άλλη μεριά, όπου η παραίτηση των γονιών πολλές φορές ιδεολογικοποιείται με την έκφραση «Τι να κάνω γιατρέ μου, κάνω υπομονή». Σύμφωνοι. Μεγάλη αρετή υπομονή. Άλλο όμως υπομονή και άλλο ανοχή. Η ανοχή κινείται στα πλαίσια της αδυναμίας. Αποτελεί πράξη προσωπικής παραίτησης. Δεν αντιδρά ο γονιός, αλλά υπόγεια κατηγορεί ρίχνοντας το φταίξιμο πάντα στον άλλον. Δημιουργεί θύτες, διότι αυτή έχει αποφασίσει να είναι το θύμα. Κάνω υπομονή, καημένη, τι να κάνω. Η ανοχή κρατά τους ανθρώπους στο περιθώριο της ζωής και τους ψιθυρίζει ψεύτικες παρηγοριές. Τι να κάνω μαζί σου δεν ξέρω, μόνο υπομονή. Η αληθινή υπομονή αναζητεί τα αίτια του προβλήματος και στοχεύει στην έβρεση λύσεων. Δεν προβαίνει σε παρορμητικές λύσεις, καθώς επεξεργάζεται τα γεγονότα. Η ανοχή απομονώνει, η υπομονή όχι. Η υπομονή δημιουργεί μια δημιουργική κίνηση προς τον άλλο. Αναλαμβάνει τις ανάλογες προσωπικές ευθύνες και επομένως τελικά οδηγεί στην προσωπική τελείωση εκείνων που με ενσυναίσθηση τόλμησε να υιοθετήσει. Στον αντίποδα αυτού του ψευδοδιλήμματος, κακός ή αδύνατος, επιτρέψτε μου να σας μεταφέρω το παράδειγμα μιας μητέρας για τον τρόπο που ενήργησε σε αντίστοιχη περίπτωση. Μου περιέγραψε λοιπόν ότι ήταν μια μέρα που γύρισε κουρασμένη από τη δουλειά μετά από μια δύσκολη μέρα. Περίμενε με ανυπομονησία να πάει σε μια εκδήλωση στην οποία θα της δινόταν η ευκαιρία ξεκούρασης. Το περίμενε πώς και πώς. Λίγο πριν φύγει από το σπίτι, η 14χρονη κόρη της ζήτησε να τη βοηθήσει σε κάποιο μάθημα. Για το συγκεκριμένο μάθημα, από ό,τι μου εξήγησε η μητέρα, είχε προτρέψει την κόρη της να το διάβαζαν από το Σαββατοκύριακο, αλλά η μικρή προτίμησε να παίξει. Έσπευσε λοιπόν να της υπενθυμίσει ότι την είχε προειδοποιήσει και πως τώρα δεν είχε χρόνο να τη βοηθήσει. Η κόρη αγχώθηκε και άρχισε να φωνάζει. Η μητέρα προς στιγμή αισθάνθηκε αδικημένη και έκανε να φύγει, προβάλλοντας ως επιχείρημα ότι όπως έστρωσες να κοιμηθείς. Στη συνέχεια όμως μου εξομολογείται το εξής. Καθώς έβγαινα από το σπίτι, ήρθε στο μυαλό μου ο στίχος του Ευαγγελίου του Λουκά που λέει ο Ιησούς ότι αν θέλουμε να μοιάσουμε του Θεού, θα πρέπει να γίνουμε ηχτήρμονες, καθώς ο Πατήρ ημών ηχτήρμονες εστί. Πάλεψα λίγο με τον εαυτό μου είπε. Σκέφτηκα πόσες φορές ο Θεός έδειξε συγκατάβαση στα δικά μου λάθη. Σίγουρα πιο μεγάλα από το λάθος του παιδιού μου, δείχνοντας μου το δρόμο προς τους άλλους και πώς αν η συγχώρηση ίσως είναι ο μόνος δρόμος για την ελευθερία. Γύρισα πίσω. Ήξερα πως αυτό θα είχε ως επακόλουθο να χάσω την εκδήλωση.
Δεν αισθανόμουν όμως αδικημένη γι' αυτό. Παραδέχτηκα ότι ίσως ήμουν πολύ αυστηρή μαζί της και της εξήγησα ότι γύρισα πίσω γιατί την αγαπώ, ακόμα και με τα λάθη της, και πώς αναγνωρίζω ότι όλοι κάνουμε λάθη. Την κοίταξε η έφηβη και τη ρώτησε: «Δεν θες να πας στην εκδήλωση?» «Θέλω, αλλά θέλω πολύ περισσότερο να μείνω εδώ μαζί σου, γιατί σ' αγαπώ και καταλαβαίνω ότι με χρειάζεσαι. Καταλαβαίνω ότι το Σαββατοκύριακο ήθελες να παίξεις και ότι ίσως ήσουν και εσύ κουρασμένη. Θα μάθεις σιγά σιγά να οργανώνεις καλύτερα το χρόνο σου». Το αποτέλεσμα ήταν μια επανόρθωση της μεταξύ τους σχέση, όχι εκείνη τη στιγμή από ό,τι περιγράφει η μητέρα, αλλά και σε βάθος χρόνου. Και στο τέλος μου είπε: «Όλα είναι θέμα εγωισμού, γιατρέ». Όπως καταλαβαίνετε, τα πιο πάνω μπορούν να έχουν προέκταση σε όλες μας τις σχέσεις. Φιλικές, συζυγικές, συναδερφικές, συγγενικές. Η πραγματική δικαιοσύνη όμως δεν χωρίζει ουσιαστικά, αλλά ενώνει, αφού περνάει μέσα από την ελευθερία της ευθύνης για να δούμε τα πράγματα αλλιώς. Στο ερώτημα με το δίκαιο και μόνος ή με το άδικο και μαζί, επιτρέψτε μου να σας τοποθετήσω και μια άλλη διάσταση, καθαρά παιδοψυχιατρική. Τι κάνει κάποιος όταν αισθάνεται ότι το παιδί του αδικείται από τον άλλο γονιό με τη συμπεριφορά του? Μπαίνει απέναντι από τόνη την σύζυγο υποστηρίζοντας το δίκαιο του παιδιού του ή παραμένει δίπλα του επιτρέποντας την αδικία? Στο σημείο αυτό να κάνω μια παρένθεση και να διευκρινίσω ότι μιλώντας βέβαια για αδικία αναφερόμαστε στην καθημερινότητα και όχι σε ιδιαίτερα παθολογικές καταστάσεις τύπου κακοποίησης ή αιμομιξίας, όπου εκεί σαφώς το παιδί πρέπει να απομακρυνθεί και να προστατευτεί. Η εμπειρία μου λέει ότι τις περισσότερες φορές αυτό που ονομάζουμε δίκαιο του παιδιού αφορά 3 κυρίως κατηγορίες. Επιθυμία του γονιού που την προβάλλει στο παιδί, που αντί να την διεκδικήσει με ένα όριμο τρόπο για τον εαυτό του, φιλονικεί με τον άλλο γονιό, αισθανόμενος δικαιωμένος έστω αν προσφερθεί στο παιδί τους. Για παράδειγμα, όταν η σύζυγος αρχίζει και τσακώνεται με τον σύζυγο για το ότι δεν ασχολείται όσον πρέπει με τα παιδιά, παραμελώντας τα, ουσιαστικά πρόκειται για κάτι που αισθάνεται η ίδια για τον εαυτό της και το προβάλλει συνειδητά ή ασυνείδητα, δεν έχει σημασία, στα παιδιά. Δεύτερον, διαφορετική στάση ζωής σε κάποια θέματα που έχει να κάνει με την οικογένεια καταγωγής και το πώς έχει διδαχθεί ο καθένας στη δική του οικογένεια. Για παράδειγμα, αν ένας σύζυγος έχει μουσική παιδεία, για παράδειγμα, από την οικογένεια και θέλει το παιδί του να μάθει κάποιο όργανο, ενώ ο άλλος έχει αθλητική παιδεία από τα δικά του βιώματα και επιμένει να ασχοληθεί με κάποιο άθλημα, το θέμα των δραστηριοτήτων γίνεται αντικείμενο συγκρούσεων για το τι είναι καλύτερο για το παιδί. Και τρίτον, η ανάγκη ενός εκ των δύο να καθησυχάσει δικές του εσωτερικές ανασφάλειες και ψυχολογικά συμπλέγματα για το ποιος είναι ο καλύτερος και ικανότερος γονιός σε μια προσπάθεια να ελέξει τόσο το παιδί όσο και τον άλλο γονιό. Για παράδειγμα, όταν ένας εκ των συζύγων γίνεται ιδιαίτερα παραχωρητικός και αναιρεί τις απαγορεύσεις του άλλου, διότι τις θεωρεί ταχάδικες για το παιδί. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο σε κάθε μια από αυτές τις κατηγορίες, αλλά θα θέσω μια βασική αρχή που διέπει τις υγιείς οικογένειες. Στην πυραμίδα της οικογενειακής δομής υπάρχει μια ιεραρχία. Στο επάνω μέρος βρίσκονται οι γονείς και μετά τα παιδιά. Οι ρόλοι είναι ξεκάθαροι και τα παιδιά τους γνωρίζουν πολύ καλά. Εμείς τους μπερδεύουμε. Τα όρια όταν είναι σαφή είναι αυτό που δίνει ασφάλεια στα παιδιά. Κάθε τι διαφορετικό μπερδεύει και διχάζει το ψυχισμό τους. Ό,τι αφορά διαφωνίες γύρω από τα θέματα που αφορούν τα παιδιά, καλύτερα να συζητιούνται όπου αυτό είναι εφικτό, μακριά από την παιδική παρουσία, σε κλίμα συνεξήγησης των συζύγων. Αλλά αν προκύψει κάτι στο οποίο ένας γονιός
πρέπει να πάρει την απόφαση τη δεδομένη στιγμή και δεν έχει προλάβει να το συζητήσει με τον άλλο γονιό. Ακόμα και αν εκ των υστέρων θεωρηθεί λάθος, εκείνη τη στιγμή οφείλουν οι σύζυγοι να διατηρήσουν την ενότητα του γονεϊκού ζεύγους, υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον. Και λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο σε αυτό ο παππούς ο Ιωσήφ, και να το ακούσουμε. Και ενότητες μεταξύ των συζύγων. Είναι το πιο μικρό όμως αυτό. Το πιο μεγάλο είναι ένα άλλο. Λοιπόν, επειδή η συζυγία δεν είναι μόνο για τη συζυγία, αυτοί είναι παράγοντες της ζωής. Θα γεννήσουν παιδιά. Λοιπόν, το παιδί το οποίο προέρχεται από αυτούς, εάν αυτή κρατούσε ενέργεια, αυτή την αγάπη, ένα Χριστό, την πραγματική αγάπη, και άρα βρίσκεται ενδυμούσα μαζί τους, επιδρά αυτή η αγάπη από τη σύλληψη, από την εγκυμοσύνη, από τον τοκετόν, από την ανατροφή, επιδρά στο χαρακτήρα του παιδιού και δημιουργεί χαρακτήρα στο παιδί, χωρίς κόπον άλλων και διδασκαλία. Και το παιδί δηλαδή επικοινωνεί. Το παιδί επικοινωνεί με αυτόν τον τρόπο. Είναι μετάδοση, πώς να σας πω, οργανική. Είναι αρχιστία πνευματική. Εάν όμως αυτοί μεταξύ τους δεν έχουν αγάπη, δεν δημιουργείται χαρακτήραση στο παιδί. Και μόλις περάσει τα 12, τα 13, το αρπάζει ο κόσμος και φεύγει. Το μυαλό σήμερα δεν γίνεται. Όσο και να δώσει στο παιδί από την μητρότητα που το ανήκει, είναι ιδιαίτερο αυτό. Δεν μειώνεται η αγάπη των συζύγων. Διότι αυτά τα δύο είναι ένα πλέον, δεν είναι δύο. Πώς θα διχάσουμε το ένα? Πρέπει να το κόψουμε, δεν κόβεται. Αλλά αυτό είναι αρρωστημένο. Και όχι μόνο είναι, αλλά είναι και άλλο μεγάλο κακό. Περισσότερες μητέρες σήμερα λατρεύουν τα παιδιά και δημιουργούν στο σπίτι τους γιαννετσάρους. Δηλαδή το λατρεύει το παιδί με αρρωστημένη αγάπη, να του κάνει οτιδήποτε θέλει, να μην του χαλάσει το χατήρι, και μετά αυτός αποκτάει αυτή την ιδιότητα, την ιδιορυθμία των αυταρχισμών και γίνεται δυστυχής. Αυτό είναι η εικόνα των σημερινών παιδιών. Όταν μέχρι 18 ετών η μητέρα αφήνει την κόρη, της παίζει στο κρεβάτι το νερό και το τσάι. Μην εισάξει και με βρέξει η κόρη. Αυτή η κόρη λοιπόν, αφού αντράφηκε με αυτό το θέμα, πώς θα αντέξει αύριο στη συζυγία, στη σκληρότητα των κυμάτων του βίου? Και να μιλήσει ακόμα και ο άντρας με λίγη αυστηρότητα. Πού το είδα αυτό? Ω Παναγία μου. Αυτά όλα. Μιλήσαμε για την αδικία που αισθάνεται κανείς μέσα στις οικογενειακές σχέσεις, η οποία ουσιαστικά έχει ως αφετηρία όχι τον άλλο, αλλά εμάς. Ο Δημήτρης Καραγιάννης, ένας παιδοψυχίατρος οικογενειακός θεραπευτής καταξιωμένος στον ελλαδικό χώρο, προτείνει το εξής. Νομίζεις ότι έχεις το δίκαιο μόνο εσύ στη διαμάχη με τον σύντροφό σου? Ήλθε η ώρα να ζητήσεις συγγνώμη. Τελειώνοντας, ένα μπλε ποτήρι φαίνεται μπλε όταν το διαπερνά το φως που απορροφά όλα τα άλλα χρώματα και δεν τα αφήνει να περάσουν. Με άλλα λόγια, ονομάζουμε ένα ποτήρι μπλε ακριβώς γιατί δεν κρατάει τα μπλε κύματα. Το όνομά του το παίρνει από κάτι, όχι από κάτι που έχει, αλλά από κάτι που δίνει προς τα έξω. Έτσι και εμείς, αν δώσουμε αξία στο πρόσωπο του άλλου, αναγνωρίζοντας τη μοναδικότητα του προσώπου, κάνοντας τον να αισθανθεί ξεχωριστός, παίρνοντας την ευθύνη να τον αγαπήσουμε πραγματικά για αυτό που είναι. Αφού πρώτα έχουμε αγαπήσει τον εαυτό μας, για αυτό που εμείς είμαστε, με τα λάθη μας, τις αδυναμίες μας, τότε η αδικία της μοναξιάς ίσως να μην μας απειλεί πλέον. Ευχαριστώ. Ο λόγος σε εσάς. Ο λόγος σε εσάς. Είναι διαφορετικό η διαφωνία και η αντιπαλότητα που υπάρχει μεταξύ των συζύγων από το πώς βλέπει το παιδί τους γονείς του. Για το παιδί δεν υπάρχει η μάνα και ο πατέρας, είναι οι γονείς. Χρειάζεται λοιπόν
στο πρόσωπο του παιδιού να μπορέσουμε να κρατήσουμε ψηλά, παρόλο που μπορεί να διαφωνούμε, την εικόνα του άλλου γονιού. Γιατί είναι ο γονιός του. Και να ξεκαθαρίσουμε στο παιδί ότι ό,τι και αν έχω εγώ με τον πατέρα σου, αυτό δεν αφορά εσένα. Δεν φταίς εσύ για την κατάσταση, είναι δικά μας λάθη, εμείς οδηγήσαμε τα πράγματα εκεί, δυστυχώς δεν μπορούμε να τα ξαναβρούμε, αλλά εσύ δεν φταίς σε τίποτα γι' αυτό, παρόλα αυτά για σένα θα είμαστε πάντα οι γονείς σου. Και ο μπαμπάς σου και εγώ σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Το παιδί πρέπει να κρατήσει ψηλά και τους δύο γονείς, γιατί αυτό θα έχει μέσα του για την πορεία της ζωής του. Εγώ όμως πολλές φορές βάζω πολλά ερωτηματικά όταν μιλούμε για «δεν μπορώ να τα βρω». Ακούμε συχνά τη φράση «έχει ραγίσει το γυαλί, δεν μπορεί να ξαναφτιάξει». Όμως, αν πιστεύουμε ότι είμαστε άτομα με θεϊκή πνοή, άρα δεν είμαστε γυαλί. Έχουμε μέσα μας κάτι το οποίο μπορεί να μας αναζωογονήσει και μπορεί να επανορθώσει τα πράγματα. Εξαρτάται το πώς θα τα δούμε. Θα κρατάει και τους δύο γονείς ψηλά, ανεξάρτητα ποιο είναι το δικό της παιδί. Την άλλη πλευρά δεν μπορούμε να την ελέγξουμε. Έχουμε ευθύνη όμως για αυτό που λέμε εμείς. Και καμιά φορά τα παιδιά θα μεταφέρουν κάτι θετικό που θα πούμε εμείς για εκείνους και αυτό μπορεί να αποτελέσει αιτία προβληματισμού και για την άλλη πλευρά και σιγά σιγά να αλλάξει. Θέλουν χρόνο τα πράγματα. Μην περιμένουμε να αλλάζουν τα πράγματα μέσα σε μια μέρα. Θέλουν χρόνο. Είναι δύσκολο το θέμα των σχέσεων. Σίγουρα. Σίγουρα. Γι' αυτό χρειάζεται τουλάχιστον να κρατήσουν την εικόνα των γονιών τους ψηλά. Εκεί θα ποταθούν μέσα τους όταν θα είναι μόνα τους. Νομίζω ότι εδώ είναι που διαμορφώνεται ο χαρακτήρας του παιδιού, ότι κάπως δυσκολεύεσαι να το αρνηθείς. Θέλεις να βάλεις όρια στο εγγόνι σου, αλλά ταυτόχρονα επηρεάζεσαι από τη θέση του μωρού που είναι... Τότε το λυπόμαστε. Δεν θέλουν λύπηση όμως τα παιδιά. Χρειάζεται να τα βοηθήσουμε να πάρουν εφόδια. Όπως τους βάζουμε τα εμβόλια. Και οι μικροματαιώσεις είναι εμβόλια στο ψυχισμό τους. Το να τους στερήσουμε κάτι είναι παιδαγωγικό. Φτάνει αυτή η στέρηση να μην λειτουργούμε εμπαθώς. Όπως αυτό που είχα πει πιο πριν, για ένα μικρό σφάλμα του παιδιού, να βάλουμε μια δυσανάλογη τιμωρία. Δεν θα βγεις για ένα μήνα. Αλλά η συνέπεια πρέπει να υπάρχει στη ζωή του παιδιού. Πώς θα μάθει? Άλλωστε, μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά τα παιδιά νιώθουν ασφάλεια με τα όρια, γιατί αισθάνονται πιο βαθιά ότι κάποιος άλλος, πιο δυνατός από αυτούς, παίρνει την ευθύνη, την δική τους ευθύνη. Φανταστείτε την ανησυχία που νιώθει ένα παιδί αν νιώσει παντοδύναμο, ενώ ξέρει ότι δεν μπορεί να είναι. Όταν νιώσει ότι μπορώ να έχω τα πάντα. Αυτό είναι μεγάλη ανασφάλεια για το παιδί. Δεν τα καθησυχάζει. Πρέπει να βρεθεί ένας πιο δυνατός, ο ενήλικας, να βάλει όρια και μπορεί στην αρχή να δυσανασχετήσει το παιδί, μέσα του καθησυχάζεται.
Λίγο πιο δυνατά, γιατί σας ακούω. Έχεις ένα ζωηρό παιδί, αρκετά ζωηρό, στο οποίο έχει όλα τα μέσα. Δηλαδή, το καλό τρόπο, την τιμωρία και το τελευταίο το ξύλο. Ξύλο εδώ, το βάλω, τι να το πας. Για να μπορεί να χρησιμοποιήσει να δω. Δηλαδή, είναι φάση που λες, τι άλλο να κάνω. Για ποια ηλικία μιλούμε? Η αλήθεια, πολλές φορές, γι' αυτό ρώτησα την ηλικία. Πολλές φορές κρίνουμε τα πράγματα στα παιδιά ως ενήλικες. Ένα παιδί 4 χρονών, το πιο φυσιολογικό είναι να θέλει να παίξει και να μην μπορεί να αντιληφθεί πολλές καταστάσεις. Χρειάζεται να του εξηγήσουμε. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και περιπτώσεις, αλλά η κάθε περίπτωση είναι εξατομικευμένη, οπότε δεν μπορώ να δώσω συγκεκριμένη απάντηση, όπως αντιλαμβάνεστε. Υπάρχουν και περιπτώσεις που χρειάζεται να συμβουλευτούν ειδικό, γιατί μπορεί να συντρέχουν και άλλοι λόγοι. Χρειάζεται μια διερεύνηση. Παρ' όλα αυτά, να συνυπολογίσουμε λίγο με βάση τα μάτια του παιδιού, αντί τα δικά μας. Ίσως μια τελευταία ερώτηση, γιατί βλέπω και ο χρόνος μας προχωρεί. Θέλω να ρωτήσω, ως εκπαιδευτικοί απέναντι στα παιδιά πρέπει να συμπεριφερόμαστε ως δεύτεροι γονείς ή κάτι διαφοροποιεί τη σχέση καθηγητή παιδιού με το γονιό προς παιδί? Η κάθε σχέση είναι διαφορετική. Αλλά ένας εκπαιδευτικός μπορεί να δημιουργήσει μια καλή σχέση με ένα παιδί και καμιά φορά να λειτουργήσει επανορθωτικά στη σχέση με το γονιό. Πρέπει όμως πάντα να έχει κατά νου ότι ο τελικός στόχος είναι να παραπέμψει το παιδί να φτιάξει τη σχέση με το γονιό του. Αλλιώς μπερδεύονται τα πράγματα. Είναι μεγάλο το λειτουργήμα του εκπαιδευτικού, γιατί έχει να κάνει με τον πληθυσμό των παιδιών, τον φυσιολογικό πληθυσμό και μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Χρειάζεται να έχει κατά νου αυτό που λέγαμε και πριν. Αφουγκράζομαι, ακούω τις ανάγκες, βλέπω πίσω από τις συμπεριφορές τι μπορεί να σημαίνει και λειτουργώ διαλογικά. Προσκαλώ και περιμένω να ανταποκριθεί. Επειδή η ώρα πήγε αργά, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν όλοι εδώ απόψε. Και να ευχαριστήσουμε και την Κιβωτό για τις ευκαιρίες που μας δίνει. Καλό βράδυ σε όλους.